Πού βρίσκεται η μεγαλύτερη πυραμίδα του κόσμου? Πάρα πολλοί κόσμος πιστεύει ότι η μεγαλύτερη πυραμίδα βρίσκεται στην Αίγυπτο και πιο συγκεκριμένα ότι είναι η πυραμίδα του Χέοπος στην Γκίζα, αλλά στο σημερινό βίντεο θα αποκαλύψουμε ότι αυτό είναι αναλυθές. Θα ήθελα να καλησπερίσω όλους όσους έχουν συνδεθεί στην ζωντανή συνομιλία μας στο live chat και να σας πω ότι η σημερινή δημοσκόπηση έχει την ερώτηση: γιατί δεν υπάρχουν μεγάλες πυραμίδες στην Ελλάδα? Γιατί δεν υπάρχουν μεγάλες πυραμίδες στην Ελλάδα? Θα ήθελα όλοι να ψηφίσετε και όσοι δεν προλάβετε την ζωντανή εκπομπή θα ήθελα να μου γράψετε μετά με την λήξη του βίντεο κάτω στα σχόλια την γνώμη σας. Εγώ έχω βάλει 4 επιλογές, εκ των οποίων η πρώτη είναι τις γκρέμισαν, η δεύτερη είναι καταστράφηκαν με τον καιρό, δηλαδή φυσικές καταστροφές, πλημμύρες και ούτω καθεξής. Η τρίτη απάντηση είναι δεν έχτιζαν μεγάλες πυραμίδες οι κάτοικοι που ζούσαν στην Ελλάδα, έτσι, οι Έλληνες. Και η τέταρτη απάντηση είναι υπάρχουν και τις αποκρύπτουν. Αν υπάρχουν και τις αποκρύπτουν, πού βρίσκονται? Θα με ενδιέφερε πάρα πολύ να μου γράψετε τη γνώμη σας. Υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες για πάρα πολλές περιοχές στην Ελλάδα και θα ήθελα να σας πω ότι κυρίως μιλάμε για Πελοπόννησο, στερεά Ελλάδα, κάποιοι μου γράφουν και για τη Θεσσαλία, αλλά αυτά όλα είναι ζητήματα που τα ξέρετε πιστεύω πιο καλά εσείς παρά εγώ που είστε και κάτοικοι πολλών περιοχών όπου πάρα πολλά άτομα μου γράφουν ότι υπάρχουν πυραμίδες, απλά είναι τόσο πυκνή η βλάστηση που δεν μπορεί να γίνει κάποια αρχαιολογική έρευνα. Να πω μια καλησπέρα και στη Θεσσαλονίκη και στη Δράμα αλλά και στην Κύπρο, καθώς επίσης και στην Γερμανία και οπουδήποτε αλλού με βλέπετε παιδιά. Να είστε καλά που αφιερώνετε τόσο πολύ χρόνο για το κανάλι. Λοιπόν, επίσης πριν ξεκινήσω να σας πω να κάνετε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και όσοι ενδιαφέρεστε ιδίως για ιστορία, αρχαία Ελλάδα και γενικότερα αρχαιολογικές ανακαλύψεις, αλλά φυσικά και τον χριστιανισμό που τον καλύπτω πάρα πολύ στο κανάλι. Λοιπόν, η μεγαλύτερη πυραμίδα του κόσμου. Δεν αναφέρομαι φυσικά στο ύψος, γιατί βάσει τουλάχιστον όσων αναφέρονται είναι η Γκίζα 138 μέτρα συν πλην 8 μέτρα 146 λένε κάποιοι. Εγώ λίγο θα γίνω πιο μικρούλης τώρα για να μπορείτε φυσικά να απολαμβάνετε τις εικόνες που θα βάλουν να παίζουν στο βίντεο το σημερινό. Δεν είναι η πυραμίδα της Γκίζας η μεγαλύτερη, είναι η ψηλότερη. Κάποιοι όμως λένε και εικάζουν ότι ενδεχομένως ψηλότερη πυραμίδα, να υπάρχει στην Κίνα. Αλλά οι κινέζικες αρχές, επειδή δεν θέλουν να συνδεθούν αυτές οι πυραμίδες που έχουν είτε με τον παγανισμό είτε με τον προκατακλυσμιαίο πολιτισμό, προφανώς κάνουν τα στραβά μάτια. Γεια σου Ηλία μου, σε βλέπω. Προφανώς κάνουν τα στραβά μάτια και δεν θέλουν με τίποτα να γίνουν αρχαιολογικές έρευνες και μάλιστα ο αδερφός μου είπε ακριβώς το αντίθετο κάνουν. Δηλαδή κάνουν επιχωμάτωση, τις αποκρύπτουν επιμελώς και πολλές φορές μάλιστα έχουν προσθέσει μέχρι και έντονη και πυκνή βλάστηση και φυτά για να μην τις ξεχωρίζει ο κόσμος. Στο τέλος του βίντεο θα βγουν προτινόμενα όλα τα βίντεο που έχω κάνει μέχρι στιγμής σχετικά με τις πυραμίδες. Νομίζω είναι 3 ή 4. Οπότε όσοι θέλετε πηγαίνετε στην λήξη, με την λήξη δηλαδή στην τελική εικόνα και πατάτε πάνω στις εικόνες που θα βγουν προτινόμενες. Επίσης να σας πω ένα τελευταίο πριν μπω στην πυραμίδα που θέλω να σας πω, να πατήσετε πάνω στο hashtag θετική ντοπαμίνη που είναι ακριβώς από δίπλα από τον τίτλο για να δείτε όλα μου τα βίντεο. Και πάμε στην Τσολούλα. Βρισκόμαστε στο Μεξικό παιδιά. Πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα.
Η μεγαλύτερη πυραμίδα σε όγκο, σε έκταση, βρίσκεται στο Μεξικό και είναι η πυραμίδα της Τσολούλα. Πάμε να δούμε όλα τα χαρακτηριστικά, τα οποία πιστεύω είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Η μεγάλη πυραμίδα της Τσολούλα, επίσης γνωστή ως γλωσσοδέτης Τλατσιχουατεπέτλ. Όποιος το πει του κέρνα καφέ. Τλατσιχουατεπέτλ, που σημαίνει βουνό φτιαγμένο από χέρι. Είναι ένα συγκρότημα που βρίσκεται στην Πουέμπλα, έτσι, στο Μεξικό. Είναι ο μεγαλύτερος αρχαιολογικός χώρος με πυραμιδικό ναό στον Νέο Κόσμο, καθώς και η μεγαλύτερη σε όγκο πυραμίδα που είναι γνωστό ότι υπάρχει σήμερα, τουλάχιστον βάσει επίσημων ανασκαφών, γιατί υπάρχουν, επαναλαμβάνω, πάρα πολλές πυραμίδες που κάποιοι δεν θέλουν με τίποτα να βγουν στην επιφάνεια. Να μην πούμε για Gunung Padang, το οποίο θα το αναφέρουμε στο μέλλον, Ινδονησία. Λοιπόν, η πυραμίδα από πλήθυνο τούβλο βρίσκεται 25 μέτρα πάνω από την γύρω πεδιάδα και είναι σημαντικά μικρότερη από την μεγάλη πυραμίδα της Γκίζας, η οποία έχει ύψος 146 μέτρων. Άρα σε ύψος η Γκίζα είναι 121 μέτρα ψηλότερη, αλλά, εδώ είναι το αλλά, είναι πιο ογκωδέστερη, δηλαδή πολύ πιο φαρδιά, με διαστάσεις, κρατηθείτε, 315 επί 300 μέτρα στην τελική της μορφή, σε σύγκριση με τις διαστάσεις της βάσης της μεγάλης πυραμίδας, που κάποιοι λένε ότι είναι 230 επί 230. Λοιπόν, η πυραμίδα είναι ένας ναός που παραδοσιακά θεωρείται ότι ήταν αφιερωμένος στον θεό, πες το Ηλιάνα, Κετσακουάτλ. Ο φτερωτός θεός. Λοιπόν, το αρχιτεκτονικό στυλ του κτηρίου συνδέθηκε στενά με αυτό που υπάρχει στο Τεοτιχουακάν, στην κοιλάδα του Μεξικού, και με το El Tajín. Όπως βλέπετε, σήμερα είμαστε full στους γλωσσοδέτες, έτσι. Κετσακουάτλ, Τεοτιχουακάν. Είναι μια πάρα πολύ όμορφη γλώσσα παρόλα αυτά, και φυσικά λατρεύω και αγαπάω Μεξικό. Το συγκρότημα ναού πυραμίδας χτίστηκε σε 4 στάδια, λένε οι αρχαιολόγοι, αρχής γενομένης από τον 3ο αιώνα π.Χ. μέχρι και τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν, δηλαδή σε διάστημα 1200 ετών, και ήταν αφιερωμένο στη θεότητα του Κετζαλκουάτλ. Σύμφωνα με το βιβλίο του Γκίνες, είναι στην πραγματικότητα η μεγαλύτερη πυραμίδα, καθώς και το μεγαλύτερο μνημείο που έχει κατασκευαστεί ποτέ οπουδήποτε στον κόσμο, φοβερό, με συνολικό όγκο που υπολογίζεται σε πάνω από 4,45 εκατομμύρια κυβικά μέτρα. Ακόμα μεγαλύτερο από αυτόν, έτσι, της Γκίζας, ο οποίος όγκος στην Γκίζα έχει περίπου 2,5 εκατομμύρια κυβικά μέτρα. Άρα μιλάμε σχεδόν το διπλάσιο. Πάμε λοιπόν τώρα στα κεραμικά. Τα κεραμικά της Τσολούλα ήταν στενά συνδεδεμένα με του Τεοτιχουακάν και οι δύο τοποθεσίες φαίνεται ότι παράκμασαν ταυτόχρονα. Μάλιστα, οι μετακλασικοί Νάχουα ονόμαζαν την πυραμίδα, όπως σας είπα και πριν, Τλατσιχουατεπέτλ, ή αλλιώς χειροποίητο βουνό ή βουνό που φτιάχτηκε με τα χέρια, κάτι που δείχνει και σημαίνει ότι οι άνθρωποι που το έχτισαν, που το παρέλαβαν, πίστευαν ότι η δομή κατασκευάστηκε από ανθρώπινα χέρια αντί από ιερά όντα. Εγώ, όπως πάντα, έχω μια πολύ μικρή έτσι επιφύλαξη, μήπως και υπήρχαν παλαιότερες κατασκευές οι οποίες γκρεμίστηκαν εντελώς, έτσι, και από πάνω χτίστηκαν όλα τα υπόλοιπα. Δεν αναφέρομαι στα στάδια που λένε οι αρχαιολόγοι επίσημα, 3ο, 4ο στάδιο και το καθεξής. Αναφέρομαι μήπως υπήρχαν κάποιες κατασκευές, ιερός χώρος δηλαδή, παλαιότερων λαών, και ήρθαν μετά αυτοί και έχτισαν από πάνω. Πληθυσμός. Στο αποκορύφωμά της, η Τσολούλα είχε τον δεύτερο μεγαλύτερο πληθυσμό στο Μεξικό
με περίπου 100.000 ανθρώπους που ζούσαν σε αυτήν την τοποθεσία. Αν δεν κάνω λάθος, η πρώτη μεγαλύτερη πόλη σε πληθυσμό λογικά θα πρέπει να ήταν η Τενοτιτλάν. Λογικά. Η οποία φυσικά, όπως ξέρετε, από τους φίλους μας τους Ισπανούς, τους φιλιρινικούς, έγινε έδαφος φέρειν. Την εκθεμελίωσαν, την διέλυσαν, την ισοπαίδωσαν εντελώς. Δεν άφησαν σχεδόν τίποτα ορθίο. Λοιπόν, αν και η προϊσπανική πόλη Τσολούλα λοιπόν παρέμεινε κατοικημένη, οι κάτοικοι εγκατέλειψαν τη Μεγάλη Πυραμίδα τον 8ο αιώνα, καθώς η πόλη υπέστη δραστική μείωση του πληθυσμού. Ακόμη και μετά όμως από αυτή τη μείωση του πληθυσμού, η Μεγάλη Πυραμίδα διατήρησε την θρησκευτική της σημασία. Η τοποθεσία ονομαζόταν κάποτε Τσολολάν, που σημαίνει ο τόπος όσων έφυγαν, δηλαδή ο τόπος των φυγάδων, ας το πούμε έτσι σήμερα, μια σαφής αναφορά σε γεγονότα που γράφτηκαν στο απικιακό κείμενο Annales de Cuauhtinchán, όπου μια ομάδα Τολτέκα Τσικιμέκα, λαοί είναι αυτοί, φτάνει, κατακτά την πόλη, εφόσον και αφού διέφυγε από την προηγούμενη πρωτεύουσά τους που ήταν η Τολάν Ξικοκοτιτλάν. Σήμερα πραγματικά πιστεύω ότι οι γλωσσοδέτες είναι φοβεροί. Τόλαν Ξικοκοτιτλάν. Ο αρχιτέκτονας Ιγνάσιο Μαρκίνα ξεκίνησε την εξερευνητική σύραγγα εντός της πυραμίδας το 1931. Δηλαδή σκεφτείτε ότι μέχρι και το 1931 οι άνθρωποι δεν ήξεραν τίποτα. Και όπως βλέπετε φυσικά στις οθόνες σας, οι χριστιανοί, για να προσπαθήσουν να το κρύψουν όλο αυτό το μεγαθύριο, γιατί πρόκειται περί μεγαθύριου, υπερκατασκευής, υπερδομής, βλέπετε τι έκαναν, έχτισαν από πάνω ναό για να δοξάσουν, ας το πούμε έτσι, τη νέα θρησκεία, η οποία ήρθε και πάτησε πάνω στην παλαιότερη. Εν τω μεταξύ καταπληκτικές είναι και οι τοιχογραφίες οι οποίες υπάρχουν, τις οποίες θα αναφέρω σε λιγάκι. Φανταστείτε λοιπόν ότι μέχρι και το 1931 οι άνθρωποι δεν είχαν ιδέα, ή μπορεί και να ήξεραν, αλλά να μην πήγαινε το μυαλό τους να γίνουν ανασκαφές, έτσι. Λοιπόν, μέχρι και το 1954, δείτε τώρα λίγο εδώ τι έχουν βρει. Το συνολικό μήκος των σειράγγων έφτασε σε περίπου 8 χιλιόμετρα. Όπα, υπάρχουν υπόγειες σύραγγες, οι οποίες είναι 8 χιλιόμετρα. Εγώ δεν πιστεύω ότι είναι μόνο 8 χιλιόμετρα. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ παραπάνω και πολύ περισσότερο. Το γιατί και το πώς θα το πούμε σε επόμενα επεισόδια. Οπότε όσοι θέλετε κάνετε εγγραφή, χτυπάτε το καμπανάκι για να έρθει ειδοποίηση στο μέλλον σχετικά με το γιατί είχαν φτιάξει αυτές τις σύραγγες. Το έχω αναφέρει σε παλαιότερο μου βίντεο. Λοιπόν, αλλά θα κάνουμε πιο εκτενή ανάλυση στο μέλλον. Πάμε. Σήμερα η πυραμίδα, όπως σας έλεγα και πριν, στην αρχή μοιάζει με φυσικό λόφο και από πάνω υπάρχει μια εκκλησία που σας έδειχνα προηγουμένως στις οθόνες σας. Πρόκειται για την Iglesia de Nuestra Señora de los Remedios, εκκλησία της Παναγίας Θεραπεύτριας στα ελληνικά, ή γνωστή και ως Santuario de la Virgen de los Remedios, ιερό της Παναγίας των Remedios, η οποία χτίστηκε από τους Ισπανούς την εποχή της Απικίας το 1594 στην κορυφή του προϊσπανικού ναού, κάτι δηλαδή που υπήρχε και πιο πριν, όπως σας έλεγα και πριν, για να το καλύψουν, έτσι, λογικό. Η εκκλησία είναι ένας σημαντικός προορισμός προσκυνήματος και η τοποθεσία χρησιμοποιείται επίσης για τον εορτασμό των τελετών που είχαν οι ηθαγενείς. Πάμε τώρα στην πυραμίδα. Τι και πώς. Η πυραμίδα αποτελείται από 6 επάλληλες δομές, μία για κάθε εθνοτική ομάδα που την κυριαρχούσε. 6 εθνοτικές ομάδες, παιδιά. 6. Φοβερό. Δηλαδή, αυτό που έλεγα και πριν με μία φίλη από το κανάλι, η μία έχτιζε πάνω από την άλλη. Παλαιότερη, μετά, έτσι. Λοιπόν, και φτάσαμε στο σήμερα με 6 δομές.
Λοιπόν, ωστόσο μόνο 3 έχουν μελετηθεί σε οποιοδήποτε βάθος, αναφέρει η Wikipedia. Η ίδια η πυραμίδα είναι μόνο ένα μικρό μέρος της ευρύτερης αρχαιολογικής ζώνης της Τσολούλα, η οποία υπολογίζεται σε 154 εκτάρια. Είναι τεράστια. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν και άλλα πολλά αρχαιολογικά ευρήματα, τα οποία δεν έχουν έρθει ακόμα στο φως. Λοιπόν, η κατασκευή τώρα της πυραμίδας ξεκίνησε την προκλασική περίοδο και με την πάροδο του χρόνου χτίστηκε πάνω από 6 φορές στις τελικές της διαστάσεις που έλεγα και στην αρχή, 300 επί 315 μέτρα και 25 μέτρα ύψος. Η βάση καλύπτει μια συνολική έκταση, κρατηθείτε, 94.500 τετραγωνικών μέτρων, σχεδόν διπλάσιο από το μέγεθος της βάσης της Μεγάλης Πυραμίδας, η οποία έχει 53.108 τετραγωνικά μέτρα. Το Τλατσιχοτεπέτλ έχει την μεγαλύτερη πυραμιδική βάση στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο. Ορισμένες από τις πυραμιδικές κατασκευές είχαν ταφές. Πάω τώρα στα ευρήματα, τι έχει βρεθεί. Έχουν βρεθεί λοιπόν ταφές με σκελετούς που βρέθηκαν σε διάφορες θέσεις με πολλά κτερίσματα, ιδιαίτερα κεραμικά. Κατά τη διάρκεια της απικιακής περίοδου η πυραμίδα υπέστη σοβαρές ζημιές στην βόρεια πλευρά της για να χτιστεί το Καμίνο Ρεάλ στην Πουέμπλα, ενώ η δυτική πλευρά υπέστη ζημιές αργότερα με την εγκατάσταση σιδηροδρομικής γραμμής. Φοβερό, έτσι. Οι ανασκαφές οδήγησαν σε περίπου 8 χιλιόμετρα τούνελ μέσα στην πυραμίδα, οι οποίες ξεκίνησαν το 1931. Ποια ήταν η ανάγκη των τούνελ? Γιατί έφτιαχναν τούνελ? Γιατί? Και να πω εδώ στο σημείο κάτι πάρα πολύ παράξενο. Πείτε μου εσείς μετά κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Ακριβώς το ίδιο, δηλαδή χαμηλή πυραμίδα, ξέρω θα προκαλέσω ψιλοκεφαλικά, αλλά αυτή είναι η δουλειά μου. Λέει λοιπόν ο Σπυρόπουλος, ο αρχαιολόγος, ότι στις Θήβες, στο ιερό του Αμφίωνος, το οποίο είναι κλιμακωτή πυραμίδα, επίσης υπάρχουν υπόγειες σύραγγες και στοές από κάτω, ακριβώς όπως στην Τσολούλα. Και αυτό μπορεί να θεωρηθεί τυχαίο? Και κάπου στο πίσω μέρος του μυαλού σας συγκρατήστε ότι στο Μεξικό υπάρχει το παλάτι των Ελλήνων, όπου υπάρχουν αυτοί οι άπειροι μέανδροι. Εγώ δεν λέω τίποτα άλλο, ούτε είμαι παντογνώστης. Συγκρατήστε το εσείς στο πίσω μέρος του μυαλού σας, γιατί να υπάρχει τέτοια ομοιότητα και τι μπορεί αυτό να σημαίνει για τους αρχαιολόγους του μέλλοντος. Στέκομαι εκεί και συνεχίζω. Όποιος ξέρει κάτι παραπάνω μου το γράφετε μετά κάτω στα σχόλια. Πάμε. Εντός ανακαλύφθηκαν βωμοί με προσφορές, δάπεδα, τείχη και θαμμένα ανθρώπινα λείψανα του 900 μετά Χριστόν. Τις ραδιοχρονολογήσεις εγώ λίγο δεν τις πολύ εμπιστεύομαι, έτσι. Τίνω να είμαι λίγο έτσι αμφισβητείας. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίζουμε. Σήμερα μόνο περίπου 800 μέτρα από αυτές τις σύραγγες είναι ανοιχτό, δηλαδή από τα 8 χιλιόμετρα, ή αλλιώς, για να καταλάβετε τώρα, τι συμβαίνει. Από τα 8.000 μέτρα που μπορείς να πας μέσα στις σύραγγες, μόνο το 1/10 είναι, ας το πούμε έτσι, ανοιχτό στο κοινό και περπατήσιμο, αν μου επιτραπεί η έκφραση. Το 1/10, 800 μέτρα, οι οποίες έχουν μετατραπεί σε καλά φωτισμένα τοξωτά περάσματα, αναφέρει η Wikipedia. Υπάρχουν επίσης δύο διάσημες τοιχογραφίες, τις έδειξα νομίζω πιο πριν. Το ένα ονομάζεται Τσαπουλίνες και το άλλο ονομάζεται Μπεμπεντόρες. Το Τσαπουλίνες, λέει, αποτελείται από εικόνες ακρίδων με μαύρο κρανίο στη μέση, ενώ το Μπεμπεντόρες, το οποίο απεικονίζει διάφορες φιγούρες να πίνουν από αγγεία. Τώρα, τι πίνουν είναι άλλο θέμα. Λοιπόν,
Γύρω από την πυραμίδα υπάρχουν μια σειρά από άλλες κατασκευές και έθρια, όπως συμβαίνει και στις μεγάλες πυραμίδες που υπάρχουν στο Μεξικό, Τεοτιχουακάν, και στη μεγάλη πυραμίδα φυσικά που υπάρχει στην Αίγυπτο, στην Γκίζα, και εκεί πέρα υπάρχουν διάφορες άλλες κατασκευές και έθρια, λοιπόν, που σχηματίζουν ένα τεράστιο συγκρότημα. Το έθριο των βωμών ήταν η κύρια πρόσβαση στην πυραμίδα και πήρε το όνομά του από τους διάφορους βωμούς που περιβάλλουν την κύρια αυλή. Οι αρχικές ανασκαφές έδειξαν τελικά ότι η κύρια πρόσβαση στην πυραμίδα ήταν στην δυτική πλευρά, κάτι που επιβεβαίωσαν οι τελευταίες ανασκαφές. Λοιπόν, ενώ έχουν βρεθεί, να ξέρετε, έχουν βρεθεί παρόμοιες είσοδοι σαν και αυτήν εδώ και πολλές άλλες παράξενες ή, ας το πούμε έτσι, παράπλευρες είσοδοι έχουν βρεθεί και εντός της μεγάλης πυραμίδας της Γκίζας, ένα γεγονός που άφησε πολύ κόσμο άφωνο, διότι δεν περίμεναν να βρουν και από άλλα σημεία εισόδους. Επίσης υπάρχει ένα παράξενο άνοιγμα και άνοιγμα είσοδος, νομίζω στο πέλμα της Σφίγγας, το οποίο οδηγεί υπογείως κάπου στην Αίγυπτο, όπου επίσης δεν μας λένε τι και πώς, όπου επίσης έχουν τοποθετήσει λουκέτα ακριβώς κάτω από τα Ακρόπολη. Και στην Ελευσίνα μου έχει πει ένας φίλος από το κανάλι, ξέρεις εσύ, λοιπόν, μου έχει πει ότι επίσης υπάρχουν λουκέτα παντού. Αυτά τα λουκέτα τι σκοπό έχουν, τι πιστεύετε? Γράψτε το μου μετά κάτω στα σχόλια. Και εδώ και στη Σφίγγα και στο Άμφιον και στην Ακρόπολη, και αν κάτσουν οι αρχαιολόγοι μας, οι οποίοι κάνουν φοβερό έργο, τώρα τελευταία τους παραδέχομαι, πανελλαδικά γίνονται πάρα πολλά έργα. Λοιπόν, σκεφτείτε τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει αυτό. Όλες αυτές οι υπόγειες, οι σύραγγες παγκοσμίως που υπάρχουν κάτω από πυραμίδες, γιατί να υπάρχουν? Πολύ τροφή για σκέψη. Όσοι έχετε ασχοληθεί περισσότερο με τις πυραμίδες, φαντάζομαι έχετε καταλάβει πού το πηγαίνω, έτσι. Δεν θέλω σήμερα να το πω. Φαντάζομαι ότι θα το καταλάβετε μόνοι σας όσο θα περνάει ο καιρός. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω, παιδιά? Να σας πω να κάνετε, όπως σας είπα και πριν, εγγραφή όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι. Ελπίζω η παρουσίαση να σας άρεσε. Κοινοποιήστε το βίντεο σε όποιον πιστεύετε ότι θα του αρέσει. Πατήστε στο κουμπάκι που λέει μου αρέσει, γιατί σήμερα κάποιος μου έκανε και την παρατήρηση: κάνεις ωραία βίντεο αλλά μη λες like. Εν τω μεταξύ, εγώ το έχω πει ότι μου αρέσει πάρα πολύ η παγκοσμιοποίηση των γλωσσών. Εντάξει, δεν έχω πει να μιλάμε και κάθε δεύτερη λέξη να είναι ξένη, έτσι. Αλλά εντάξει, πώς να πω τη λέξη YouTube στα ελληνικά, έτσι. Το like είναι κάτι που το λες πολύ πιο εύκολα και προφέρεται πιο απλά και κερδίζεις και χρόνο. Εξάλλου, τώρα να πω, πατήστε μου αρέσκην, έτσι. Άμα σας πω δηλαδή πατήστε στο κουμπί που γράφει αρέσκην, θα πείτε κουμπί που γράφει αρέσκην πού είναι? Πρέπει να πω πατήστε πάνω στο κουμπί που γράφει μου αρέσει. Εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, μπορεί εγώ να είμαι, τι να πω, να μιλάω πολλές γλώσσες, επειδή μεγάλωσα στην Γερμανία, να τα βλέπω λίγο πιο διαφορετικά τα πράγματα από τους υπόλοιπους. Μιλάω, πιστεύω, πολύ καλά τα ελληνικά, και ούτε είμαι τσάουψης ότι πρέπει όλες οι ξένες οι γλώσσες να αποκλειστούν από το ελληνικό λεξιλόγιο. Πιστεύω ότι ένας μικρός όγκος λέξεων πρέπει εν πάση περιπτώσει να υπάρχει. Αλλά εννοείται ότι και εγώ πιστεύω ότι τα ελληνικά πρέπει να κυριαρχούν όταν μιλάμε μεταξύ μας. Λοιπόν, όπως σας είπα, λοιπόν, πατήστε μου αρέσει αν σας άρεσε το βίντεο, και από εκεί και πέρα, μόλις τελειώσει, παιδιά, η εκπομπή, θα βγουν στα παράθυρα, δηλαδή μόλις θα φύγω εγώ, θα βγουν στα παράθυρα όλα μου τα βίντεο σχετικά με τις πυραμίδες που έχω κάνει, τα οποία είναι, πιστέψτε με, εντυπωσιακά. Δείτε το τελευταίο βίντεο που έκανα στο κανάλι, απόδειξη ότι υπερφυσικά όντα έχτισαν τις πυραμίδες, το οποίο το θεωρώ από τα πιο κορυφαία που έχω κάνει μέχρι στιγμής. Αυτά, παιδιά, από τον θετικό και τη θετική ντοπαμίνη. Καλό βράδυ σε όλους, καλά να περνάτε, περιμένω τα σχόλιά σας στην περιγραφή. Γεια σας.